Νομάρχη, παρακαλώ. Ναι, καλημέρα σας. Γεια σας. Νομαρχία Θεσσαλονίκης, έτσι. Ναι. Σούλης Μπαρτζόκας λέγομαι. Ναι. Τηλεφωνώ από το βεστιάριο στη Τζιμισκή. Ναι. Παίρνω για τη στολή της Κολομπίνας που μας παρήγγειλε ο κ. Ψωμιάδης. Ναι. Για το Σαββατοκύριακο. Τι θα θέλατε? Ήθελα κάποιες πληροφορίες για να κάνω τη μεταποίηση στη στολή. Για να μπαίνει στον κύριο Νομάρχη. Αν μπορείτε να μου δώσετε τις διαστάσεις του Νομάρχη. Για την καινούργια στολή που θέλει? Ναι, ναι. Τι νούμερο παντελόνι φοράει. Θα σας δώσω λιγάκι το κινητό του κυρίου. Ξέρει τις διαστάσεις του Νομάρχη. Ναι, ναι. Εσείς δεν μπορείτε να μου πείτε, θέλω περιφέρεια στήθους για να κάνω. Αν ξέρω θα σας έλεγα. Α, ο κύριος ξέρει. Ξέρει. Ο κύριος αυτός τι είναι, Είναι συνεργάτης του. Είναι συνεργάτης του κύριου Νομάρχη. Ναι, ναι. Μάλιστα. Παίρνεις τον εκπρόσωπο του δευτέρου βαθμού τοπικής αυτοδιοίκησης στο γραφείο, τη συνεργάτηδα και λες ότι για τη στολή που μας έχει παραγγείλει ο Νομάρχης της Κολομπίνας θέλουμε κάποια στοιχεία. Ατάραχη υπάλληλος, διότι σου λέει με αυτόν που έχουμε Νομάρχη όλα είναι πιθανά. Και προώθησε την γραμμή στον κύριο Τάδε. Θα ακούσουμε τώρα τη συνομιλία με τον κύριο Τάδε που και αυτός το θεωρεί πολύ δεδομένο να ντυθεί ο Νομάρχης στην πρωτεύουσα της Μακεδονίας που περνάει κάποιες δύσκολες στιγμές, Κολομπίνα. Ναι. Ναι, καλημέρα ο κύριος. Μάλιστα. Καλημέρα, ο Σούλης ο Μπαρτζόκας είμαι από το βεστιάριο στην Τζιμισκή. Ναι. Από το γραφείο του κυρίου Νομάρχη μου είπα να πάρω σε εσάς. Ναι, ναι. Παίρνω για τη στολή της Κολομπίνας που μας παρήγγειλε ο κύριος Νομάρχης για το Σαββατοκύριακο. Δεν το ξέρω εγώ αυτό. Ήθελα κάποιες πληροφορίες. Τι πληροφορίες θέλετε, για πέστε μου. Ναι, ήθελα τις διαστάσεις του κυρίου Νομάρχη, μου είπαν ότι εσείς ξέρετε. Θέλω περιφέρεια στήθους, μέσης, για να φτιάξω τη στολή, να κάνω τη μεταποίηση. Και αν είναι δεξιός ή αριστερός. Δεξιός είναι πάντως. Όταν είναι δεξιός ή αριστερός, τι εννοείται. Ράφτης είμαι εγώ τώρα, τι να εννοώ. Δηλαδή, Το παντελόνι πώς το ράβει. δεν ξέρω από αυτά πολλά. Μου είπαν ότι ξέρετε εσείς. Το τι νούμερο παντελόνι φοράει, το ξέρετε. Σε αυτά δεν τα ξέρω. Φοράει το ίδιο που φοράει και εγώ, αλλά τι να σου πω τώρα. Εσείς τι φοράτε. Εγώ 54 νομίζω. 54-56. Μάλιστα. Σε καλσόν. Τι να σας πω τώρα, δεν ξέρω. Δηλαδή με βρίσκεται τελείως προετοίμαστο. Απλά μου είπαν από το γραφείο του Νομάρχη ότι εσείς τα ξέρετε, ότι είστε στενός συνεργάτης. Ενώ συνεργάτης είμαι, αλλά αυτά τα πράγματα δεν τα ξέρω τώρα. Αυτό πρέπει να μιλήσουμε τον ίδιο αύριο το πρωί. Ναι, αλλά εγώ πρέπει να δουλέψω σήμερα, πρέπει να ράψω. Δεξιός ή αριστερός δεν ξέρετε αν είναι, έτσι. Όχι. Περιφέρεια στήθους μήπως ξέρετε. Δεν ξέρω, Είναι για τον μπούστο της στολής, καταλάβατε. Ναι, δεν το ξέρω. Να δω αν θα χρειαστεί να βάλω πορτοκάλι, αν γεμίζει από μόνο του. Τότε μπορούμε να τα μάθουμε, να σας πάρω. Γιατί πρέπει να το μετρήσουμε τώρα, αυτό δεν είναι το θέμα. Και εγώ την περιφέρεια αυτή δεν την ξέρω, εγώ πρέπει να τη μετρήσω. Δεν μετρήθηκε πρόσφατα. Δεν μετρήθηκε γιατί είχε πάρει τη στολή του Ζωρό, δεν το μετρήσανε. Όχι, δεν το είχε, δεν ξέρω αν το έχει μετρηθεί. 37,5 νούμερο που κάμισο φοράει. 37,5. Από ό,τι θυμάμαι είναι 37,5 νούμερο που κάμισο. 37,5, να ξέρω κι εγώ να φτιάξω γιατί βέβαια αυτό είναι μπούστο, θα είναι πιο στενό λίγο να τονίζει το στήθος του. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ, θα ξαναπάρω αύριο. Αύριο το πρωί για να δώσει περισσότερη πληροφορία Ναι, να το μετρήσουμε. για να το μετρήσουμε. Και μήπως νομίζω η γνώμη μου καλύτερα είναι να έρθετε εσείς από το γραφείο αύριο το πρωί. Μπορώ να έρθω εγώ να το μετρήσω. Να έρθετε το μετρήσετε για να πάρετε ακριβώς τι θέλετε, το ζητάτε τώρα ακριβώς. Ναι, είναι για τη στολή της Κολομπίνας, για να τη φτιάξω ανάλογα. Ναι, αυτό όμως πρέπει να έρθετε εσείς ο ίδιος από εκεί, να του πάρετε όλα τα μέτρα και αν όπως θέλετε, για να μην του ζορίζει. Να δω και από κοντά, άμα είναι δεξιός ή αριστερός. Ναι, τώρα πιο δεξιά ή αριστερά το πάτε κύριο Νομάρχη, θα μου πέτε και κανείς στο κάτω από το τράπεζο. Συγγνώμη. Θα με βρίσει, άμα το ρωτήσω εγώ δεξιά ή αριστερά, γιατί νομίζω το κοροϊδεύω, καταλάβες. Οκ, οπότε αύριο το πρωί ένα τηλέφωνο, τι ώρα μπορεί. Απλά υπέθεσα κι εγώ, επειδή είστε συνεργάτης και είστε όλη μέρα μαζί, θα ξέρατε από πού του πάει. Ναι, εντάξει. Εντάξει, κατάλαβα. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά, γεια.